Ο νόμος είναι ξεκάθαρος, σύμφωνα με τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Κατερίνης. Στις τουριστικές περιοχές μπορούν τα καταστήματα έως 250 τετραγωνικά μέτρα να ανοίγουν τις Κυριακές. Ωστόσο, η κατάσταση δεν ελέγχεται. Ο νόμος 4177, ο οποίος ψηφίστηκε εδώ και ένα χρόνο, προβλέπει ότι στις τουριστικές περιοχές μπορούν τα καταστήματα τις Κυριακές να είναι ανοιχτά. Έτσι και στο νομό μας λοιπόν μπορούν τα καταστήματα να είναι ανοιχτά για όλη την τουριστική περίοδο από 1η Μαΐου έως και τις 15 Οκτωβρίου. Όμως αυτά που μπορούν να ανοίγουν είναι μέχρι και 250 τετραγωνικά. Αυτό που παρατηρείται από πέρυσι είναι ότι παρόλες τις καταγγελίες του Εργατικού Κέντρου, παρόλους τους ελέγχους που προσπαθούμε να οργανώσουμε, αυτά τα καταστήματα που ξεπερνούν τα 250 τετραγωνικά συνεχίζουν να είναι ανοιχτά και από ό,τι βλέπω, επειδή δεν ενδιαφέρεται κανείς, θα συνεχίζουν να είναι παρά τις αντιδράσεις, ξαναλέω, του Εργατικού Κέντρου. Αυτό που σκέφτομαι είναι το εξής και θέλω να το βγάλω και στον αέρα. Είναι το εξής. Ο νομοθέτης σκέφτηκε και νομοθέτησε και πιστεύω ότι αν σκεφτόταν ίσως σαν και εμένα, παρόλο που εγώ είμαι αντίθετος, ας πούμε, το άνοιγμα των καταστημάτων τις Κυριακές γενικά, αλλά πιστεύω ότι σκέφτηκε το εξής, ότι εσένα μεγάλε καταστηματάρχη που ξεπερνάς τα 250 τετραγωνικά, σε αφήνω να εργαστείς, να πάρεις τις εισπράξεις από τα τουριστικά μέρη του νομού Πιερίας από τη Δευτέρα έως το Σάββατο, αλλά την Κυριακή θα δώσω και το δικαίωμα στο μικροεπαγγελματία, στον αυτοαπασχολούμενο, στα μικρά μπακάλικα, τα μικρά καταστήματα που δεν ξεπερνούν, εδώ που τα λέμε τα 80 τετραγωνικά και να φτάνουν άντε μέχρι 100, να πάρουν και αυτοί ένα κομμάτι από την πίτα που λέγεται ίσπραξη, που λέγεται χρήμα, και στο κάτω-κάτω να μείνει και στο νομό μας. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται εδώ. Καταγγέλλω για ακόμη μια φορά κάθε υπεύθυνο, γιατί, σας, όπως προείπα, από πέρυσι ο μοναδικός που ενδιαφέρεται για αυτό το πράγμα και τρέχει έξω μέχρι και την προηγούμενη Κυριακή που μας πέρασε είναι το Εργατικό Κέντρο.